Λοιπόν, πάμε. Πού πάμε, κουμπάρε? Κουμπάρε, φύγαμε μακριά. Σήμερα έχουμε μακρύ ταξίδι. Ναι. Θα περάσουμε Ευωικό, θα τον αφήσουμε πίσω μας και θα πάμε Αιγαίο, φίλε. Πρώτη φορά Αιγαίο. Πολύ καλά, πολύ καλά. Έτσι. Εκεί που είναι τα μεγάλα ψάρια. Ήρθαμε εδώ λοιπόν στον Ευωικό να ψωνίσουμε φαγητό για τα ψάρια. Ψωνίσουμε λοιπόν το φαγητάκι εδώ πέρα για τα ψάρια. Έμα, θα έχεις το καλύτερο φαγητό για ψάρια, λέει. Επειδή είμαστε και εμείς καλοφαγάδες, Ναι, ναι. φέρνουμε και για τα ψάρια το καλύτερο φαγητό. Το καλύτερο φαγητό, λέει, για τα ψάρια, βεβαίως. Αυτό θέλουμε. Ο σεφ τι έχει σήμερα? Ο σεφ έχει ακροβάτη, Ναι. έχει μονοδολάκι Μια χαρά είμαστε. Μια χαρά είμαστε. και αμερικάνο. Κουμπάρε, τι λες? Όλα καλά. Μπράβο, αγκίστρια κουμπάρε, γιατί χωρίς αγκίστρια δεν έχει. Πάρε διπλάρια, τριπλάρια. Κοίταξε με πάνω από τα διάφανα τσακουλάκια. Είναι αυτά εδώ τα οικονομικά. Εδώ έχω τα Grand Max, τα FX, τα Cigar και εδώ έχω τα Hayabusa, τα τριπλάρια. Πόσο κάνουν δηλαδή αυτά? Αυτά έχουν 3 ευρώ η αρματοσιά. Αυτά Ναι. είναι πολύ πιο ακριβή επειδή είναι με χάντρες, είναι 5 ευρώ η αρματοσιά. Τι λέει, ρε φίλε? Ναι, είναι ακριβά αυτά. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν υπάρχει λόγο. Τα οικονομικά. Ναι, μια χαρά Οπότε δουλεύουν αυτά αυτά. ούτως ή άλλως. Ακριβώς. Αυτά τι είναι, τριπλά? Τριπλά, ναι. Λοιπόν, έκανες μια ερώτηση. Γιατί να πάρουμε τριπλάρια, δεν είπες? Ναι. Γιατί την άλλη φορά τα διπλάρια δεν γεμ... Γι' αυτό. Ναι. Καταλαβες. Δεν ήταν δυο-δυο. Αυτά είναι. Περνάμε τώρα από Αλιβέρι και συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Έχω δώσει ραντεβουδάκι με τα ψάρια, 5 η ώρα θα είναι εκεί. Θα μας περιμένουν. Συμφωνώ. Δηλαδή 5 η ώρα πρέπει να έχουμε δολώσει και να είναι τα καλάμια μέσα, γιατί πεινάνε. Βέβαια, θέλω να φάνε. Θέλουν να φάνε και εμείς έχουμε φέρει αυτά που τους αρέσουν. Πήγαμε στο σεφ, τον ωραίο το σεφ, στο Ευωικό, ψωνίσαμε. Έχουμε ακροβάτη, έχουμε αμερικάνο, έχουμε, τι άλλο έχουμε? Μάνα, τι? Μαλλοντόλι, πώς θέλει. Έχουμε και μονοδόλι. Ναι. Αυτά τα ψαράκια σήμερα παγερεμένα Να έξτρα φάνε καλά. από το σεφ, να φάνε καλά, να το ευχαριστηθούν, να έρθουν εκεί με τα μαχαιροπύρινά τους, γιατί τα θέλουμε κυριλέ. Εμείς τα ψάρια δεν τα θέλουμε έτσι του κόλου ψάρια, εμείς θέλουμε ψάρια με τρόπους. Να βλέπουν το δόλωμα και να το τσιμπάνε, να το καταπίνουνε. Θέλουμε ψάρια που τα καταπίνουν όλα. Τέτοια ψάρια μας αρέσουνε. Αυτό θα το κόψω. Λοιπόν, φτάσαμε Αλιβέρι και μετά έχουμε μισή ωρίτσα ακόμα. Άντε, γεια μας. Γεια μας, γεια σας. Πλάνο Ελλάδα, παιδιά. Πλάνο Ελλάδα. Το καλύτερο μέρος. Υπάρχει τα πάντα. Βουνά, θάλασσα, κάνε τίποτα. Ομορφιά. Ένα Αιγαίο λίμνη σήμερα. Κοιτάξτε εδώ.
Ποια είναι αυτή? Λοιπόν, μπορεί να μην έχει ψαράκια μέχρι τώρα. Κάτι τρία, εκεί κάτι σπαράκια χτυπήσαμε, τα πετάξαμε πίσω. Αλλά το ψάρεμα θέλει καλοπέραση. Και επειδή το ψάρεμα θέλει καλοπέραση, είπαμε να καλοπεράσουμε ρε παιδιά. Κουμπάρε, τι λες? Αυτό είναι το θέμα. Καλύτερα να περάσουμε καλά. Τα ψάρια να βρούμε. Τι έχει προβατίνα για σήμερα? Έχει προβατίνα, έχει. Και καλαμάκια. Ω, και πατατούλα ωραία στο χέρι. Και κρασάκι. Και κρασάκι. Σε σφινάκι. Κρασάκι σε σφινάκι πρώτη φορά πίνουμε. Έτσι, άντε, γεια μας. Γεια μας. Από ψαράκια τίποτα. Υπάρχουν και αυτά τα βράδια. Δεν πειράζει. Είναι τέλειο όμως. Θάλασσα, λάδι, ο καιρός απίστευτος, ομορφιά. Εδώ σε ένα γραφικό λιμανάκι στο Αιγαίο. Κουμπάρε. Εδώ πιάσαμε πολύ. Εντάξει, ήταν μικρά, τι να κάνουμε, τα πετάξαμε μέσα. Δεν πειράζει, αλλά πιάσαμε. Εντάξει. Δεν ήρθαμε τζάμπα. Τζάμπα ήρθαμε. Όχι, τζάμπα δεν ήρθαμε. Είναι Φάγαμε ωραία προβατίνια. Ναι, φάγαμε προβατίνα, φάγαμε καλαμάκια. Έτσι. Ωραία είναι. Έτσι. Πιάσαμε και μερικά σαφριδάκια εδώ πέρα. Εντάξει. Τότε. Και τα σαφριδάκια μας. Δεν ξέρω αν φαίνονται μας το φως. Για να δούμε τι θα ξημερώσει. Τι έφυγε? Έφυγε. Α, δεν είναι σωστό αυτό να φεύγει. Δεν του είπες να κάτσει? Είπα να κάτσω, αλλά... Όχι, του το είπες δηλαδή? Αχα. Ωραία. Τι έφαγε? Ψάρι. Ναι. Μάλιστα. Άρα ψαράκι. Αυτό θέλει ψαράκι, ψαράκι. Κοίτα εδώ. Εδώ ήταν το ψαράκι. Α, έχεις κάνει και ακροβάτη και ψαράκι παρέα? Ναι. Εδώ. Μπορεί... Σήκωσα το γρήγορα,
Να τα αφήνεις να το καταπίνει, φίλε. Αλλά τσιμπιά ήταν. Ήταν, εντάξει, ήταν καλή. Για να δούμε τώρα. Μην το ρίξεις πάλι στα 10 μέτρα. Όχι, εγώ με χρειάζω ρίχνω συνέχεια. Άμα δεν ξέρεις εσύ, εγώ μπορώ να πάω καρφί έτσι. Καρφί, ναι, ρίξεις το καρφί. Αυτό δεν θέλω να ρίξω καρφί. Α. Εντάξει. Πήγε αλλού. Αλλού πήγε, Αλλού φαν πάρκ. Αρχή δεν. Δεν ξέρεις να ρίχνεις, ρε. Όχι. Είδες πως πάει. Μια πανέμορφη μέρα. Μια πανέμορφη καλημέρα. Εδώ με τον κουμπάρο, τα καλαμάκια μας. Κουμπάρο, χαιρέτα τον κόσμο εδώ. Καλημέρα. Πολύ ωραία μέρα για να κάνουμε ηλιοθεραπεία. Ναι, η ηλιοθεραπεία καλή είναι. Ψαράκι ακόμα δεν έχει, αλλά μακάρι να... Για σε να λίγο δούμε. να δίνει μεσημέρι να πεινάμε. Εδώ είμαστε. Καταλάβατε που είμαστε. Έχουμε ρίξει 2 καλαμάκια μέσα και πολεμάμε να τα ρυθμίσουμε με το ρέμα τώρα. Για να δούμε. Μάλλον το γύρισε για Βόλο τώρα. Οπότε αν το γύρισε για Βόλο, ρε κουμπάρε, και έχουν καλά τσιπουράδικα, οπότε μπορεί να πιάσουμε τσιπούρα, καταλαβες. Έχεις τι καλκίδα, ξέρεις καλή ταβέρνα. Όλο τραβάει αυτός. Το ρέμα το τραβάει συνέχεια ή έχει κανένα ψάρι επάνω? Δεν θες να δεις? Μήπως θες να κοιτάξεις, ρε παιδί μου, ποιος το τραβάει? Ρεύμα. Είναι σίγουρος ότι το τραβάει το ρέμα. Για να δούμε. Γιατί άμα έχει... Συνεχίζει και τραβάει. Άμα έχει τσιμπιδιτάκι να κάνει έτσι το κοιτάξτε. Ναι, αν το έχει φάει και πηγαίνει βόλτες, δεν γίνεται. Δεν σφίγγεις λίγο τα φρένα? Μας έχει ζαλίσει στον ενθουσιασμό των φρένων. Θα φύγει τώρα το καλά. Τόσο μεγάλο ψάρι έχεις πιάσει? Θα φύγει το καλάμι? Για να δούμε τι θα δούμε. Τραβάμε μία. Έλα. Τράβα μία, θα τραβάω κι εγώ. Να δούμε τι ήταν, ρέμα ή ψάρι. Σκάλωσε. Αφού τόση ώρα τράβαγε. Άσε, μήπως το ξεσκαλώσω. Ορίστε, το ξεσκάλωσες. Βαρύδι έφυγε ή όχι? Το ψάρι έφυγε ή όχι? Το ψάρι έφυγε, το βαρύδι έμεινε. Είχε ψάρι επάνω που έφυγε ή...
Το πάνω το φάγανε. Το μονοδόλι δεν το φάγανε. Βάλε τον ακροβάτη, αυτόν που... Κάτσε να καλύψω και το άλλο. Για να δούμε και το άλλο. Πω, φρένα, κουδούνια, όλα χτυπάνε, χτυπάνε όλα. Ψάρι έχει ή έτσι χτυπάνε? Από σκάλωμα σε σκάλωμα. Σκάλωσε τον. Αν θέλετε γράψτε στα σχόλια τι ποσοστό σκαλώματος έχετε. Και θα βάλω από κάτω το ποσοστό σκαλώματος του κουμπάρου, που από ό,τι είδατε τώρα, με 2 καλάμια, 2 σκαλώματα, είναι στο 100%. Και έχει και 2 ξεσκαλώματα όμως. Μάστορας. Είσαι μάστορας? Είσαι ξεσκαλωτής? Αυτό δεν ψάρι, είναι το βαρύδι. Έφυγε το εναγκίστρι. Εντάξει. Άντε πάμε για ράψιμο, παιδιά, τώρα. Σας αφήνω. 3 καλαμάκια μέσα τώρα. Κάναμε και ένα spinning casting καλάμι. Για να δούμε. Εκτός από το ρέμα θα πάρει τίποτα άλλο ή θα μείνουμε στο ρέμα? Μας πάρε σύρε το ρέμα. Πόπο κακαρέλος. Φίλε, είδες καλά που άφησα, γιατί έτσι να το σπάσω. Έτσι. Με το που τον άφησες έφυγε, Ναι. και τον ξανατράβηξες. Για έλα εδώ μια καλή. Εδώ βλέπεις το ψαράς. Για Μάτς, πες μας, πώς θα μάτς. πιάνεις αυτά? Αυτά είναι κολπάκια, δεν μπορώ να του πω όλα μυστικά. Δεν μπορείς, Όχι. Είναι λίγο μυστικά τα πράγματα. Οκ. Του ψιθύρισες κάτι, δηλαδή του είπες κάτι και ήρθε? Άμα βάζεις το ακροβάτι, Ναι. πρέπει να το χτίσεις έτσι, με το σάλιο. Τον ακροβάτη? Ναι, Α, δεν τον πιπιλάς, τον φτύνεις. το φτύνεις. Εντάξει. Άμα θες τη πουρα να βάζεις, πρέπει να πάει να το λύσεις. Εντάξει. Κοιτάξτε εδώ θηρίο. Τίποτα. Κακαρελοθηρίο, αγόρι μου. Πήγαινε. Ναι, πάω. Αυτά είναι τα ψαράκια μας σήμερα. Κοιτάξτε. Μην σας κρύβω τον ήλιο, πάω από εδώ. Έλα από εδώ γιατί κάνει σκιά. Ένας μεγάλος κακαρέλος. Μια μεγάλη μουρμούρα. Σουπίτσα που έχει μείνει ζωντανή βέβαια η κυρία. Σαφριδά, βέβαια. Σαφριδάκια. Ένας μικρός αργός, περκούλες.
Ουσιαστικά τα μικρά που έχουμε κρατήσει, δηλαδή η πέρκα, ο σαργός και αυτός ο σπάρος, δεν μπορούσαν να σωθούν. Τα υπόλοιπα είναι καλά. Κακαρέλος είναι κύριος, μεγάλος, όπως και η μουρμούρα, μεγάλη κυρία. Και η σουπιά ήταν ομορφιά στο πιάσιμο. Έχει το πονηρό το ματάκι σουπιά. Εδώ, μαζί με τα μικρά τα σαφριδάκια. Ένα μικρό κακαρέλο ακόμα. 2. Σαργός εκεί ο μικρούλης πέθανε στο πιάσιμο. Όλα εντάξει. Εντάξει, κάτι κάναμε σήμερα κουμπάρε, τι λες? Καλά. Εντάξει, δεν ήταν τίποτα φοβερό. Εντάξει. Αλλά τσιμπηματάκια ψηλό είχαμε. Αλλάξαμε βέβαια. Μέρη. Πόσα μέρη? Πόσα ήταν? 5. Αλλάξαμε 5 μέρη. Στην επιστροφή σταματήσαμε και εδώ, όπου δεν ήρθε τίποτα φοβερό. Πιασίματα πολλά. Πάρα πολλά. Αλλά ένας μεγάλος κακάρελος, εντάξει. Είναι και η ώρα περίεργη τώρα, εντάξει. Μεσημεριάτικα σταματήσαμε. Και αυτό είναι μεγάλο που Ναι. Κοίτα τι κεφάλι έχει. Μούρα. Μωρά, και αυτό έχει τόσο κεφάλι. Και αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε κι άλλα σχετικά με το LRF και σχετικά με μικρές και μεγάλες αποδράσεις ψαρευτικές, καθώς και κόλπα και tips για ψάρεμα, πατήστε subscribe. Κάντε ένα subscribe για να μπορείτε να δείτε και τα υπόλοιπα βίντεο που θα ανεβάζουμε στο κανάλι μας.